Αν την ερχόμενη Κυριακή 8 Οκτωβρίου στις δημοτικές εκλογές ψηφίσεις στο Βόλο, το συγκεκριμένο βίντεο σε ενδιαφέρει. Λέγομαι Γεωργακόπουλος Ιωάννης και είμαι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με το συνδυασμό Νέα Εποχή Νέα Δυναμική του Χιλιαμπαίου και σου ζητώ την ψήφο για να κάνουμε την πόλη ακόμα καλύτερα από ό,τι ήταν μέχρι και τα τέλη Αυγούστου. Στη συνέχεια θα δούμε μερικά αποσπάσματα και θα σου πω λίγα λόγια για την πόλη, ξεκινώντας βέβαια πάντα από την επικαιρότητα για το πώς είναι η κατάστασή της σήμερα που φτάνουμε μέχρι τα τέλη Αυγούστου, αλλά και πώς θα γίνει πάρα πολύ σύντομα. Η κατάσταση της πόλης αυτή τη στιγμή που σου μιλάω έχει αρχίσει ήδη και επανέρχεται στην πρωτεύουσα της κατάσταση. Αλλά τον περασμένο μήνα, το Σεπτέμβριο, στην κυριολεξία σαρώθηκε από δύο θεομηνίες, έναν Ντάνιελ και έναν Ελίας πες να μου πιστώσεις, οι οποίες στο πέρασμά τους άφησαν πίσω τους λάσπη όμως, πίστεψέ με, κάτι ξέρω αυτή τη συγκεκριμένη λάσπη. Λύπη, θυμό, άνθρωποι χάσαν το βιός τους, περιουσίες τους, τα αυτοκίνητά τους, ίσως μερικοί ή κάποιοι χάσαν και ίδιους τα σπίτια. Ελπίζω να πέφτω έξω αυτό το θέμα. Για να μην ξεχνιόμαστε πως ήταν η πόλη μέχρι πριν 2 μήνες, διότι στις ερχόμενες εκλογές δεν θα πληρώσει την ύφη δύο θεομηνιών. Ο άνθρωπος που την τελευταία δεκαετία στην κυριολεξία την ανέστησε. Τελεία και παύλα. Όπως προανέφερα στην περίπτωση που μου δώσει τη δύναμη με το σταυρό σου και εκλεγόντα, δεσμεύομαι ότι θα εργαστώ με όλες μου τις δυνάμεις στο παιδό του Χιλιαμπαίου για την πόλη που γεννήθηκα, μεγάλωσα και ζω και προφανώς αγαπώ, αλλά πάνω απ' όλα και κυρίως για τους συμπολίτες μου σε ό,τι και μου ζητήσουν. Ας δούμε λοιπόν ένα απόσπασμα για τη θλιβερή κατάσταση στην οποία βρισκόταν η πόλη πριν από μερικές μέρες. Καταστρόφ, my friends, καταστρόφ. Και ποιος φυσικά είναι ο μοναδικός και ο πιο ικανότερος να διαχειριστεί όλο αυτό που μόλις είδαμε? Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν ακούει στο όνομα Αχιλλέας Μπέος. Τι να κάνουμε ρε guys, ο άνθρωπος μπορεί, με μία λέξη απλά, μπορεί να διαχειριστεί τα πάντα. Τι να γίνει τώρα δηλαδή? Βλέπεις, δεν είναι μόνο το ότι μπορεί, είναι ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος είναι στο δρόμο μαζί με όλο τον κόσμο αλλά και τους συνεργάτες του, με ένα φτιάρι και μια μάνικα και δουλεύει, να το πω έτσι. Δουλεύει. Δεν γίνεται στο γραφείο να δίνει διαταγές από εδώ και από εκεί, σαν κάποιους άλλους που ξέρετε και ξέρουμε όλοι δηλαδή. Είναι στο δρόμο, μέρα νύχτα, με ένα φτιάρι και μια μάνικα και καθαρίζει, προσφέρει, βοηθάει. Για πολλούς αχάριστους που έχουν ξεχάσει τι έχει προσφέρει αυτός ο άνθρωπος την τελευταία δεκαετία στην πόλη του Βόλου μας, που στην κυριολεξία την ανέστησε και τον βρίζουν από το πρωί στο βράδυ. Θα δούμε λοιπόν ένα απόσπασμα για το πώς ήταν αυτή η πόλη μέχρι τέλη Αυγούστου. Στο βίντεο να βάλω μια νοτελεία, να ανοίξω παρένθεση και να πω το εξής. Ο οποίος το 14 πρωτοεξελέγει, είχε όραμα άνθρωπος, το οποίο και είχαν πράξει μια δεκαετία τώρα και θα συνεχίσει να πέρασε δηλαδή για άλλη μια πενταετία, αυτό το ξέρουμε όλοι.
Έτσι και εγώ, αν δεν είχα όραμα, σου μιλάω ειλικρινά, δεν θα μπαίνα ποτέ στον κόπο να βάλω ψηφιότητα για σύμβουλό σου. Διότι, αν δεν έχεις όραμα, my friend, και είσαι καρεκλοκιά, δεν μπορώ να σου το πω έτσι, το μόνο σίγουρο είναι ότι αργά ή γρήγορα στην πολιτική θα αποτύχεις. Όπως χρόνια πριν το 14 που το εξέλεγε ο Μπέος, πόσοι δήμαρχοι περάσαν. Πού είναι σήμερα? Στον κάλαθο των αχαρίστων της πολιτικής ζωής, το που απέτυχαν δηλαδή, με λίγα λόγια. Κατάλαβες, σου λέω. Οι άνθρωποι βγαίναν για την καρέκλα. Τρώγαν. Μέχρι που ο κόσμος συγχάθηκε, βγήκε ο Αχιλλέας το 14, ο κόσμος είδε τις πράξεις του και το έργο που προσέφερε στην πόλη και πάει για τρίτη πενταετία. Όλοι οι υπόλοιποι που είναι, το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι να κράζουν, να λιδωρούν και να βρίζουν. Αλλά βες, απλά τα πράγματα. This is Βόλος. Αυτός είναι ο Βόλος, κυρίες και κύριοι, του Αχιλλέα Μπέου. Αυτός είναι ο Βόλος που έγινε πράξη από το 14 έως σήμερα. Ο Βόλος, ναι, άλλαξε. Μπορούμε να το πούμε πλέον. Και η κόμβη, ό,τι καλύτερο. Κατά με τουλάχιστον. Αυτή ήταν λοιπόν, φίλες και φίλοι, η πόλη του Βόλου, στην προτέρα της κατάστασης όπως την ξέραμε τόσα χρόνια, και που εννοείται ότι θα ξαναγίνει φυσικά, θα επιστρέψει λίγα συντόμως με υπογραφή Αχιλλέα Μπέου, δηλαδή εγγύηση για την πόλη. Τώρα που κατέληγε τον Μπέο, εκτός από τα έργα και γενικώς όλα τα καλά που είχαν για την πόλη μια δεκαετία τώρα, ένα πράγμα που κατ' εμέ τουλάχιστον θεωρώ ότι σε εισαγωγικά τον έχει σημαδέψει και τον είχαν γνωστό και πανελλαδικός, θεωρώ ότι είναι τα Χριστούγεννα και γενικώς όλο το παλιό που διοργανώνει κάθε χρόνο, και εννοείται φυσικά θα διοργανώσει και φέτος, δηλαδή σε 2 μήνες από τώρα. Και πάμε να δούμε για το τελευταίο απόσπασμα λοιπόν για αυτό το βίντεο. Αυτά τα Χριστούγεννα ζήλεψε το Πανελλήνιο και επίσης έγιναν αντιγραφή από κάτι Μπακογιάννηδες, Ζαρεβαίους στη Θεσσαλονίκη, και από τότε όλη η Ελλάδα γενικώς έμαθα να κάνουν άνθρωποι Χριστούγεννα. Μα συγχωρείτε κιόλας δηλαδή που έχουμε την καλύτερη δημοκρατία της Ελλάδος. Οκ. Αυτά είναι.